Τι ξεκινάτε, δεν είπαμε μετά θα ξεκινήσει να φτιάξουμε Yeah, όλα αυτά. Γιατί εμείς λίγο δουλειά κάνω εγώ τώρα εδώ. Εδώ δεν κάνουμε δουλειά, τι κάνουμε, γεια μας. Καθένας με τον πόνο δεν είναι εδώ πέρα. Λοιπόν, ναι. Γεια και χαρά, καλή μας φίλοι. Γεια σας και από μένα. Γεια σας και από μένα. Είμαστε οι αδερφοί Μαλιώρα. Εγώ είμαι ο Γιώργος και από εδώ ο αδερφός μου ο Ανδρέας, ο μικρός. Χάρηκατε για την γνωριμία, όπως και εγώ. Και από εδώ ο Γιώργος Καραγιάννης, σεφ και συγγραφέας βιβλίων γαστρονομίας με πλούσιο συγγραφικό έργο. Εμείς οι αδερφοί Μαλιώρα κατασκευάζουμε ψισταριές, τις ψισταριές Άμπερκιο που βλέπετε και στα βίντεό μας. Σήμερα έχουμε να σας δείξουμε μια συνταγή για πανσετούλα. Η πανσετούλα είναι αγαπημένη σε όλους μας, την προτιμούμε, έχει και το λιπάκι της, είναι νόστιμη και θα δείτε και το σερβίρισμα στο τέλος. Και έχουμε και πολύ καλό κρέας. Κρέας, ναι, και καλά κομμένο, έτσι σε αυτό το μέγεθος. Σε αυτό το πάχος για να παραμείνει έτσι πιο ζουμερή. Και τράγανη. Ναι, είναι από ένα από χοιρινό, από Ελευθέρας Βοσκής χοιρινό. Έτσι για να λέμε ότι και η Ελλάδα έχει φοβερά κρέατα. Να πενεύουμε το σπίτι μας. Έχει τα καλύτερα κρέατα λοιπόν. Και θα του κάνουμε ελαφριά καρύκευση, όχι με πολλά πράγματα. Κάνεις γρήγορα όμως. Δεν πας εσύ για τέτοιο μου λόγο, γιατί δεν έχεις κάνει και τίποτα εδώ πέρα. Γιατί γρήγορα θα γίνει. Θα πάω TV, πίνασα. Δεν θα έχει πολλή ώρα. Άντε, μια μισή-δύο ώρες. Πάγεται τσιπράγει, παιδιά. Άντε. Δεν κρατιέται με τίποτα. Λοιπόν, Όπως πάντα. Ελαφριά καρύκευση λοιπόν στο κρέας μας. Ένα καλό κρέας δεν σημαίνει ότι δεν θέλει και καρύκευση. Ένα νόστιμο κρέας μπορούμε να το κάνουμε ακόμα πιο νόστιμο. Και όλα τα καρυκεύματα βέβαια δεν δίνουν μόνο νοστιμιά, προστατεύουν και το κρέας μας κατά το ψήσιμο. αυτό είναι το κυριότερο για μένα. Και η νοστιμιά, η πιο πολύ νοστιμιά, ακόμα πιο κυριότερο για μένα. Λοιπόν, Έτσι. Λοιπόν, πάμε. Πάμε. Να νοστιμήσουμε λοιπόν αυτή την πανσετούλα, η οποία είναι 1600 γραμμάρια. Γι' αυτό θα βάλουμε 2 γραμμάρια πιπέρι μαύρο. Εδώ έχουμε σπόρους συναπιού, συναπόσπορους δηλαδή. σπόρι μουστάρδας. Σπόροι μουστάρδας, από εδώ είναι η βάση για τη μουστάρδα. Είναι η κίτρινη σπόρη αυτή. Άμα θέλετε πιο έντονη μουστάρδα και να βγαίνει πιο πιπεράτο το κρέας σας, μπορείτε να βρείτε μαύρους σπόρους μουστάρδας που είναι πιο πικάντικοι ακόμα. Λοιπόν, 4 γραμμάρια. Αργής και μαγριοκοιτάει ο αδερφός. 4 γραμμάρια. 3 γραμμάρια κόλιανδρο. Μας πει και τα Αυτά επειδή είναι σε ολόκληρους σπόρους, τα βάζουμε πρώτα στο γουδί για να τα χτυπήσουμε και μετά θα βάλουμε τα υπόλοιπα για να τα αναμίξουμε. Λοιπόν, αφού το χτυπήσετε καλά, προσθέστε το αλάτι, 20 γραμμάρια για αυτή την ποσότητα, περίπου 12 γραμμάρια στο κιλό. Και το αλάτι το ρίχνουμε και αυτό να το αλέσουμε, γιατί είναι ανθός αλατιού, ημίχοντρο, είναι λίγο χοντρό, το βάζουμε για να σπάσει. Έτσι ακριβώς. Εδώ πέρα έχουμε 1,5 κουταλιά του γλυκού φρούμπι. Πόσα γραμμάρια? Δεν τα ζυγίζω αυτά. Αυτά και λίγο παραπάνω, να πάει λίγο παρακάτω, δεν πειράζει. Θα μας μαλώσουν, εσύ δεν γίνεται χωρίς ζυγή. Λοιπόν, Για πάμε. 4 γραμμάρια πάπρικα καπνιστή. Για το 1,600. Έτσι. 2,5 γραμμάρια στο κιλό. Θα του δώσουμε έτσι μια ωραία ελαφριά νότα καπνιστού στην πανσετούλα μας. Λοιπόν, πάμε τώρα να καρικεύσουμε. Πήγαμε. Ρίξτε εδώ. Τώρα μην μου στείλεις την απόλαυση. Τώρα σήμερα το χτύπαγα εδώ. Εγώ τι θα κάνω τώρα, κοιτάω που θα ρίξεις. Εσύ θα κάνεις τούμπα τώρα τα τέτοια. Για βάλε. Βάλε υπόλοιπο. Λοιπόν, για κάνει μια τούμπα τώρα, ναι. Λοιπόν, έτσι λίγο να πάει ομοιόμορφα παντού. Έτσι, μπράβο. Μου σκοβολάει ο τόπος. Ναι. Συναπόσπρος είναι το κάτι άλλο. Ο συνδυασμός είναι το κάτι άλλο. Έτσι. Από μόνο του και κανένας μόνος του Έτσι. δεν κάνει ποτέ τίποτα. Όπως και ο Ανδρέας στο προηγούμενο βίντεο που δεν ήμουν εγώ και το γυρίσατε μόνοι σας, δεν μπορεί να φάει. Ναι, δεν μπορείς. Ναι, λείπει ο φίλος μου και δεν μπορώ να φάω. Ναι. Λοιπόν, αυτά είναι. Αυτό. Εύκολα. Και νόστιμα. Και έχει ενδιαφέρον και το ψήσιμο αλλά και το σερβίρισμα μετά. Έχει πολύ ενδιαφέρον γιατί θα ετοιμάσουμε κάτι με εξαιρετικό παρθένο ελαιόλαδο, με ντοματούλα. Θα αφήνουμε κανένα 2 ώρο περισσότερο για να απορροφηθεί το αλάτι. Και το αλάτι και να πάρει και εσωτερικά τα αρώματα από τα καρικεύματά μας. Και να πάρουμε. Να τους. Με πρόλαβε. Καθένας με τον πόνο δεν είναι εδώ πέρα. Λοιπόν, ναι, πάμε. Πάμε για τα τσίπουρα.
Να ξεκινήσουμε. Βάλε κανένα οζάκι. Τι ξεκινάτε, δεν είπαμε μετά θα ξεκινήσει να φτιάξουμε όλα αυτά. Κάνε ένα οζάκι με να τελειώσει. Παιδιά, θα σας το δείξω μετά. Ρε, θα σε αφήσουμε μέσα. Μη φοβάσαι. Έχει καλούς μυζιάδες σήμερα εδώ πέρα. Να ανοίξουμε και ένα γίγαντα ομοσπονδίας όπως παλιά. Ναι. Παλιά να πούμε, εμείς τα προλάβαμε, τα νεότεροι δεν τα έχουν προλάβει. Πέσεις, Όχι, άστο. Άνοιξε. Θα φάεις του μισούς. Πηγαίναμε στις μπακαλοταβέρνες και ανοίγαμε έτσι κάποια κονσέρβα και έτσι με αυτόν τον τρόπο θυμόμαστε και λιγάκι τα παλιά. Γίγαντας πολυτελείας. Πάμε. Του νιώθεις το υπόδειο τώρα. Λοιπόν, άντε, γεια μας. Άντε, γεια μας. Με τούτα και με εκείνα. Στη γεια σας, παιδιά. Αυτό είναι καινούριος μέσα στον Ανδρέα. Έχουμε υποσχεθεί όλοι μας ότι θα σας δείξουμε, αλλά δεν ήρθε η ώρα ακόμα. Πολύ ωραίο αυτό. Το φτιάξε ο φίλος μου ο Ανδρέας με τα χεράκια του και θα το τιμήσω. Να τιμήσω. Είναι βέβαια. Τι προσωτικανιά είναι ωραία. Πολυτελείας. Και προς το 9. Όλα ωραία είναι. Θέλω να με βάλουν εκεί πέρα να φτιάχνουμε το τέτοιο, θέλει και πολύ όλο αυτό. Κάνει λέει και μετά. Φάει δύο μεζεδάκια και δείξει στους ανθρώπους. Πίναγα ρε παιδιά. Φτιάξε να τελειώσουμε γρήγορα. Πρώτη φορά σου συμβαίνει. Ναι. Άντε, γεια μας. Λίγο τζατζικάκι. Άντε, για κάνε δουλειά. Λοιπόν, Άντε να δούμε. 2 μέτριες ντοματούλες και περισσότερο, τις οποίες θα τις κόψουμε σε καρέ, Κυβάκια. κυβάκια. Μεγάλα κυβάκια. Έχει κόπο αυτή η προετοιμασία και θέλει χρόνο, γι' αυτό με βάλα να ξεκινήσω εγώ πρώτα. Πρέπει να κάνεις και εσύ κάτι. Ναι, σωστά και αυτό. Οπότε, γιατί εμείς λίγο δουλειά κάνω εγώ τώρα εδώ. Εδώ δεν κάνουμε δουλειά. Τι κάνουμε. Γεια μας. Στη γεια μας. Μην την πειράζει να το παρατήσεις, πάει δεν Δείχνουμε, εμείς δείχνουμε στον κόσμο πώς να περνάει καλά με την παρέα του. Και αυτό είναι δουλειά. Εννοείται. Έτσι. Εσύ αυτή τη στιγμή Αυτή η είσαι δουλειά, στο τεχνικό κομμάτι. αυτή τη δουλειά μου αρέσει και εμένα. Λοιπόν, έτσι. Σε αυτό το μέγεθος, δεν χρειάζεται μικρότερο. Λοιπόν, λίγο αλατάκι, λίγο πιπεράκι, λίγη ρίγανη, ξιδάκι λίγο και λαδάκι εξαιρετικό παρθένο ελαιόλαδο Ομοσπονδίας Μπόλικο. Και είναι έτοιμο. Ποιος άρεσε πιο πολύ? Απ' όλα. Δεν πάω να προσβάλλω το φίλο μου τον Ανδρέα. Ό,τι και να έχει φτιάξει τώρα τελευταία έχει εξελιχθεί πολύ δυνατός. Και η Εμένα πάντως πράσινη μου αρέσει πολύ το φασόλι. Φάει σε φασόλι. Σου φέρω Και εμένα με. Κουτάλι θέλω, αλήθεια είναι. Θέλω να σου φέρω λίγο ψωμάκι. Μισό καρβέλι ψωμί. Που έχει ωραίο ζωμάκι. Για μισό καρβέλι ψωμί είναι αυτό. Με τάρα τώρα Θα είμαστε. κλείσουμε τις κάμερες. Τώρα είμαστε σε διατροφή. Λοιπόν, άντε για μας. Κάποιος καλός. Στη γεια μας. Στη γεια σας καλή μας φίλη. Γεια σας παιδιά, πάντα με Γεια καλή σας. παρέα. Η φτώχεια θέλει καλοπέραση. Έτσι ακριβώς. Ακριβώς. Και ξεκινάμε το ψήσιμο. Αν δεν θέλετε να τις πιάνετε τα χεράκια, με τη λαβίδα. Καλό είναι την ώρα που τις έχετε καρικεύσει και τις αφήνετε κανένα 2 ώρο που είπαμε, να τις γυρίζετε 1-2 φορές το πάνω κάτω. Πολύ δύναμη του κάρβουνο. Ψήνουμε σε δυνατή φωτιά τις πανσέτες μας. Είμαστε έτοιμοι να κάνουμε το πρώτο γύρισμα, να δούμε κιόλας. Θέλει λίγο ακόμα, ελέγχουμε. Μου σχομυρίζουν τα μπαχαρικά. Ας πάμε να κάνουμε ένα πρώτο γύρισμα. Μπορείτε αν θέλετε να βάλετε μετά την καρύκευση και πριν το ψήσιμο και λίγο λαδάκι ή λιέλαιο, ή αν έχει λιπάκι η πανσετούλα δεν χρειάζεται.
Εμείς βάζουμε, αυτή τη φορά θα το δοκιμάσουμε χωρίς λάδι. Έτσι, δυνατή φωτιά από την αρχή. Είναι λεπτή η κοπή, έτσι θέλουμε δυνατή φωτιά, έχει και αρκετό λίπος σαν μπασέτα που είναι. Σαν λίγα μου φαίνονται λέω. Κοίτα, αν φάμε κανένα 2 κρυφά του Καραγιάννη, δεν ξέρω. Ψήνουμε μέχρι να πάρουμε χρυσοκίτρινο χρώμα, χρυσαφί. Συχνά γυρίσματα Και δυνατή φωτιά θέλουμε εδώ, είπαμε, και μέτρια προς δυνατή φωτιά. ανάλογα με το κάρβουνο βέβαια και την ένταση. Εδώ έχουμε που ένα έχει. πολύ καλό κάρβουνο. Θα πούμε ότι είναι ελληνικό κάρβουνο. Ναι, είναι ένα ελληνικό κάρβουνο. Είναι εδρής κατά κύριο λόγο, δισεύρετα και αυτά, Πλέον ναι. Αλλά ό,τι ψάχνεις βρίσκεις. έτσι. Οι καρικεύσεις, όπως είπαμε, των κρεάτων μας προστατεύουν από τα κακό κείμενα του ψησίματος. Μεγάλη προστασία. Κάποια στιγμή θα σας πούμε ένα-ένα για τα μπαχαρικά, τι μας προσφέρουν. Φέρνουν ωραίο χρωματάκι, μερικά γυρίσματα ακόμα και τα βγάζουμε. Βασικά θέλουμε περίπου αυτό το χρώμα. Αυτό. Να αποφεύγετε τα καμένα κρέατα, δεν μας δίνουν τίποτα το ιδιαίτερο. Ίσα ίσα, τα κάνουμε επιβλαβή. Εδώ κοντά, σε αυτά τα χρώματα που βλέπετε τώρα, είμαστε εντάξει. Ένα γύρισμα ακόμα και τα βγάζουμε. Στο επόμενο γύρισμα τα βγάζουμε. Αυτό το χρώμα θέλουμε. Θα δοκιμάσω ένα χρώμα. Όχι. Ψημένα είναι. Όχι ψημένα, χρυσοψημένα είπα. Χρυσοψημένα. Αυτό θέλουμε εδώ. Αυτό το χρώμα. Λοιπόν, θα σας αφήσω κάνα δυο εδώ πέρα που έχει λιγότερη φωτιά και θέλουν λίγο ακόμα ψήσιμο. Για εσένα Και να καθίσεις τις φυλάει ο να τις- Ανδρέας. να τις γυρνάς εδώ, ώσπου να ετοιμαστούν. Έλα, τους γυρνάει ο Αντρέας. Αστεία. Ωραίο το αστείο. Παιδιά, Άμα θες, φέρνεις και μέσα. έκαστο στο είδος του και ο Μαλιώρας στα ψησίματα. Αυτό είναι ψήσιμο. Ωραίο Ομολόγο. ψήσιμο. Είναι και από τα μπαχαρικά, έχει πάρει ωραίο χρώμα. Τα βγάζουμε. Βέβαια. Λοιπόν, και σας έλεγα, μην του τρώτε το ψωμάκι με το σουσάμι. Αυτό τώρα ποιος το φάει. Το φάγατε τις μιζέτες, δεν ξέρω εγώ Αυτό θα το φάω εγώ με τον Γιώργο. Τι λες, Εσύ δεν ψωμί. σύριζες που μικράλια. Αυτό είναι δικό μου τώρα. Ποιο? Όλο το... Για... Όλη η φρατζόλα. Για κοίταξε τι θα τα κάνω άλλο τώρα που πάνε. Λοιπόν, Πέρα θα το ετοιμάσω. λοιπόν, μέχρι που να κόψεις εσύ το ψωμάκι. Σιγά μην το φάω όλο αυτό. Εντάξει, άντε. Έχω και το σουσίλιο είπαμε. Ναι. Δώσ' το στον Ανδρέα και θα σου πω τι θα μείνει. Λοιπόν, τα παλιότερα τα χρόνια θα λέγανε μετά το ψητό οπωσδήποτε λεμόνι. Καλά λέγανε γιατί έτσι σκοτώνονται κάποιες επιβλαβές ουσίες. Όμως, όταν ρίχνουμε κάτι πολύ όξινο επάνω στο ψητό, να πούμε ότι σοκάρεται και γίνεται Λίγο σκληρό. λίγο πιο σκληρό. Σε αυτή την περίπτωση εδώ η πανσετούλα που έχουμε και καπνιστή πάπρικα κτλ. Δεν θα ρίξουμε λεμόνι, θα του ρίξουμε πορτοκαλάκι που θα του Να δώσει πούμε ότι με τα κακό κείμενα του ψησίματος τα διορθώνουμε με την καρύκευση. πάντα. Βοηθάει απόλυτα. Θα βάλω λίγο μουστάρδα μου σπονδιές. Για βάλες τη μουσταρδίτσα. Εγώ θα ρίξω εδώ μπόλικο πορτοκαλάκι. Ρίξε. Και να προσέχεις από εκεί από τα δεξιά σου. Μέχρι που να βάλεις τη μουσταρδίτσα και όλα αυτά δεν θα έχει μείνει πανσετίτσα. Δώσε εδώ. Μια χαρά.
Ας του Και κρατάμε, πάμε. δεν πειράζει. Όχι, να μην το κρατάς εσύ. Βάλει εδώ εσύ τώρα. Εγώ θα το κρατάω. Εγώ θα το κρατάω γιατί εσείς έχετε Άρχισε συλλογική εδώ πέρα. Αυτή είναι η δική μας εγώ. Η δική σου. Τη δική μας αγάπη. Α, τη δική μας, κατάλαβα. Το Βάλει και κατάλαβα. αυτό έτσι λίγο, Ποια, λίγο ξερουψημένο. ποια θέλεις, αυτή. Α, γεια σου. Α, μπράβο. Βάλει και λίγο ντοματούλα Εκεί μέσα. να γίνει το έργο ολοκληρωμένο. Την ντοματούλα μας. Και στα 3 θα το κόψω. Εγώ είμαι ο μάστορας, εγώ Να, έτσι. θα αποφασίσω, ναι. Περιμένω, με έχουν πέσει τα σάλια. Θα πάρω τη φρατζόλα και θα τρέχω Πίσω την πόρτα, και Νίκο. τα αδέρφια Πίσω την πόρτα. θα με κυνηγάνε έξω πίσω. Λοιπόν, έτοιμο φίλοι μας. Κάτσε να πιάσω κι εγώ λίγο εδώ έτσι. Πιάσε. Ωραία, πάρε ένα μαχαίρι τώρα. Α, γεια σου, έτσι. Α, μπράβο. Κόψε εδώ στη μέση. Εδώ, άσε. Την άλλη φορά ήμουν μνηστική. Πρόσεξε. Άντε. Α, γεια σου. Και αυτό εγώ εδώ. Τότε στις γονίτσες που είσαστε ωραίες. Θα πάρω εγώ την ντοματούλα ακόμα. Πάμε. Αυτό είναι σάντουιτς. Τέλειο. Η μουστάρδα κάνει τη διαφορά. Δεν γελάζω. Ας το κόψω εγώ. Να κόψω. Να φάει δικό του σκέτο. Εσύ έφαγες. Εσύ έφαγες και το βρεις. Πάρε και στο κάτι. Πάρε και εσύ αυτό. Να δοκιμάσω λίγο σκέτο. Πάτε στο σκέτο. Εξαιρετική γεύση, Τέλειο. Αλλά στο σωμάκι καλύτερα. Καλύτερο δεν είναι και με τη μουστάρδα. Χορτένει καλύτερα. Αυτό είναι ακόμα καλύτερο. Όλα έχουν το γούστο Τι τους. ψωμί θα Τι βάλω. έκανες τώρα. Ντούμπλ. Πάμε. Πάλι με ρίξτε το εδώ. Πάμε. Μικρό ποτήρι. Αντί για Μικρό μας. ποτήρι, εμένα ρίξατε. Στην υγειά σας, καλή μου Στην φίλη. υγεία σας, παιδιά. Λοιπόν, σας αφήνουμε για να απολαύσουμε εδώ πέρα με την ησυχία μας τα υπόλοιπα και με την παρέα μας εδώ που έχουμε. Καλά ψησίματα σε όλους. Καλά ψησίματα και πάντα με καλή παρέα. Καλά ψεσίματα, καλή μου φίλη.